Κατεβαίνουμε. Κατεβαίνουμε. Γεννημάκι. Γιατί είναι σύνολμα. Άρα. Τι? Είναι παιχνίδια, δουλειά. Δεν θα... Όχι, αλλά έχεις διάφορα. Δύναμη. Πολύ. Κατεβαίνουμε και εμείς θα σου Γιατί να μην κατεβείς. Απαγορεύεται. Όχι. Έτσι που ήταν τα πράγματα... Κατεβαίνω κάθετα. Κάνουμε σαν δήμο του κάθετα. Κάθετα και οριζόντια. Δήμαρχος του κατεβαίνω κάθετα. Ο Δήμαρχος ο κάθετος. Μη γελάς. Απαγορεύεται. Μη γελάς. Μη γελάς. Κάνουμε διαφορά. Θα κάνουμε τη διαφορά. Κάνουμε διαφορά. Δήμαρχε, καλή Κάνουμε διαφορά. Γεια σου Νικολαίδη. Γεια σου Ματικού. Γεια σου παιδιά. Θα κάνουμε τη διαφορά. Μαλάκι δεν είναι. Δεν μας λες και καλό κουράγιο. Αυτό σκεφτόμουν Άγιο. Το κουράγιο, το κουράγιο το έχει. Κατεβαίνω, κάνουμε διαφορά. Τέλος. Εμείς δεν το έχουμε. Τέλος. Ο τέλος το έχει και ο οριζόντιος. Διαφορά. Διαφορά. Χρόνια έχω Εγώ είμαι όντως και άλλος. μια χρονιά το είχα δει. Ναι. Διαφορά. Κάνω διαφορά. Σχετικά Κάζαρε για να σκεφτείς, ήθελα να βάλω ουίσκι στις 9 η ώρα που αρχίσει το μπάσκετ. Δεν το μαλεύω με τίποτα. Αλφα. έχει το λόγο. Δεν το μαλεύω με τίποτα. Τι έχεις να έρθει. Ο αδερφός να έρθει. Ο αδερφός είναι αδερφή. Ο αδερφός είναι αδερφή. Τα λέει κάθετα τώρα. Κάθετα κατεβαίνει, κάθετα αδερφός είναι, κάθε αδερφή. Κανένα αδερφός κάθετα. Τέλος. Όταν εγώ σαν δήμαρχος κάθετο. Άμα κατέβεις για δήμαρχος εγώ... Μιλά. Άμα κατέβεις για δήμαρχος... Κάθε λεπτά. Πάλι και το φίλο δεν φύγε. Άμα κατέβεις για δήμαρχος... Τζάπα! Θα σου στείλω με Bluetooth. Άμα κατέβω για δήμαρχος, άμα κατέβεις για δήμαρχος, εγώ σύμβουλος. Μαζί σου. Πού καταλαβαίνω για δήμαρχο. Έχεις πρόβλημα. Δεν χρειάζεσαι συμβούλους. Τι. Συμβούλους δεν χρειάζεσαι. Κατεβαίνω, δεν με ενδιαφέρει. Το σήμα το φτιάξω εγώ. Υπάρχει το κατέβασα και υπάρχει. Κάτι, δεν κολλώ που θεμνά. Για μην κολλώ στον αλτά. Κατεβαίνω δημαρχό και τέλος. Το συμβουλίο, τα αρχίδια. Το συμβουλίο. Το κινητό μου γρήγορα μου άνοιξε. Και δεν πήγε συμβούλιο, το καταστρεφόντουσαν. Είναι Δηλαδή αν μπορώ να παίξω... ή μεταχειρισμένη.